Επιπλέον τόνοι. Σωστά είναι. Έλα κόκκια μου, τι κάνεις. Κόλασα, έφυγα από τη δουλειά 5 η ώρα. Πρωί ήμουνα, ναι. Ναι. Κατάλαβα. Γυσμό, για πες. Όχι. Μικρούλα. Η Παναγιά μου επίθεση. Πέπα. Τα νεύρα σου δεν είναι καλά. Ναι, τι κάνεις. Γυσμό. Ωραία. Πεπού. Τι τώρα είπατε, τι πρόβλημα να δει. Ήτανε με πολιτικά κειμένα. Ναι. Ένα μαύρο φουτεράκι μου πάνω που ήταν στο... Άρα το πάνε. Δεν ήταν, δεν το πρόσφατα. Δεν το είδες αυτό. Ναι, εντάξει ήταν. Τι? Όχι, όχι, όχι. Έφαγε κακά. Τι? Ήρθε κατά τις 2. Όχι 2, ήρθε κατά τις 3. Κράταγε κάτι Τα έχω πάλι 30. Ναι. Καλύτερα 1 λεπτό. Τι θα γίνει, είναι η ώρα του κλεισίματος. Έγινε χθες βράδυ τίποτα. Μη πες, μωρέ. Τι σημαίνει λειτουργία στο ήλιο, άχω λειτουργία στο ήλιο. Είναι αυτό που νυχτώνει ανάλογα με την ώρα, αλλά δεν ξέρω τι είναι το ήλιο. Κατάλαβα. Τίποτα. Τίποτα. Εγώ χθες πήγα και φώναγα και δεν είχαμε την ταινία. Είχα πάρει το τεπών. Ναι, είχα πάρει το τεπών, αλλά δεν τίποτα. Στα Ζωνιανά. Οπότε... Τέλος πάντων και... ήμουνα εκεί, πάντα με γινόταν, λέει ότι είναι εδώ η λέξη. Λέω δεν τα ξέχνατα. Λέω δεν τα ξέχνατα. Τι? Εγώ κοιμήθηκα με την νότα. Γιατί με βρίζεις, βρε? Γι' αυτό το έλεγα. Δεν μ' άφησες να σου τελειώσω μου και αυτό που ήθελες και τι να μου πεις. Από το κόφι μόνο, Μωρό μου, για πες τη μαμά πως την αγαπάς. Για πες. Για πες μιάου. Γυσμό μου. Μιάου. Μωρό μου. Μιάου. Μιάου, μωρό μου. Πες μιάου. Γιατί δεν μιλάς. Έβαλα και τις δύο.
Κοίτα. Ταιριάζουμε. Μετά στέλνα και 9 το βράδυ, λοιπόν, να κάνουμε πολλά. Ναι, η Άσα είναι και αυτή. Δεν τέλει. Αχ.